Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Μόλις τελειώσαμε το Δημοτικό Συμβούλιο, γι' αυτό και ίσως καθυστερήσαμε λίγο και εγώ και οι υπόλοιποι Δημοτικοί Σύμβουλοι που από ό,τι είδα έχουν έρθει ήδη στην αίθουσα. Όταν κάποιος παίρνει το λόγο μετά από τον σεβασμιότατο, νομίζω ότι θα πρέπει να σκεφτεί καλά τι θα πει. Και επειδή όσο καλά και να σκεφτεί δεν θα μπορέσει να συναγωνιστεί τον πύρινο λόγο του σεβασμιωτάτου, εγώ θα μείνω μόνο στα συγχαρητήρια. Στα συγχαρητήρια λοιπόν στο Πολιτιστικό Σύλλογο για αυτή την υπέροχη προσπάθεια. Στο Διοικητικό Συμβούλιο και σε όλους όσοι βοήθησαν σε αυτήν την υπέροχη εκδήλωση. Συγχαρητήρια σε όλα τα προηγούμενα διοικητικά συμβούλια εδώ και 100 χρόνια. Συγχαρητήρια σε όλους τους καλοχωρίτες που εδώ και 100 χρόνια κρατούν τη σημαία των αξιών της πατρίδος, της θρησκείας και της οικογένειας ψηλά. Μπράβο, να συνεχίσετε έτσι. Γιατί έτσι μόνο μπορούμε να έχουμε μέλλον. Να είστε καλά, καλή δύναμη και σας ευχαριστώ για την ιδιαίτερη τιμή που μου κάνετε να είμαι σήμερα μαζί σας. Να είστε καλά, Χριστός Ανέστη.